Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο είναι για σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι. Πατήστε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήστε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε λοιπόν για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Το θέμα μας είναι αν θα κάνει κίνηση, αν θα στείλει μήνυμα το άτομο που σε ενδιαφέρει. Είναι μια περίοδος επανασυνδέσεων, γι' αυτό το κάνω αυτό. Για να δούμε. Υπάρχουν προοπτικές, θα κάνει κίνηση. Όπα, δύο κάρτες μείνα στο χέρι μου. Βασιλιάς Ράβδων και ο Ερημίτης. Αυτό το άτομο λοιπόν που σε απασχολεί έχει μπει σε μια κατάσταση του Ερημίτη, ψάχνει να κάνει την ενδοσκόπησή του, καλό είναι αυτό, κάτι θα βρει εκεί μέσα, δεν μπορεί. Ο Ερημίτης λοιπόν είναι μια κάρτα που χρειάζεται, αυτό το άτομο λέει, ήρεμο χρόνο για να βρει μέσα του ή μέσα της, γιατί το άνοιγμα είναι γενικό, αυτό που χρειάζεται για να καταλάβει τι συμβαίνει στη ζωή της. Κοίταξε, ο Βασιλιάς Ράβδων είναι ένας άνθρωπος που έχει κίνητρα, ψάχνει να βρει τα κίνητρά του, ψάχνει να δει τι σας ενώνει, τι σας χωρίζει. Εδώ λέει ότι είχε χάσει τα ενία από τα χέρια του ή τα χέρια της. Γενικά ο λόγος μεταξύ σας δεν ήταν καλός στο χρονικό διάστημα που δεν είναι προς το τέλος. Εδώ λέει λοιπόν δείχνει μια τώρα να βάζει προσοχή, να δείχνει την προσοχή του στη μεγάλη εικόνα, δηλαδή μέχρι τώρα κοιτούσε ένα πράγμα, τώρα θα τα δει όλα σφαιρικά, καλά θα κάνει. Για πάμε να δούμε λοιπόν τι θα γίνει εδώ. Παρελθόν, μαλώματα, εδώ χαμός έγινε, μεγάλη αίρια δείχνει ότι ακούστε τη διαίσθησή σας, τι σας λέει για αυτήν την περίπτωση. Η μεγάλη αίρια λέει ότι ασχολείστε και με τα ταρό φυσικά. Έχουμε μια νέα σελήνη στο λιοντάρι που θέλω να πιστεύω ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ στο να λυθούν τα θέματά σας, γιατί μετά βγάζετε την αυτοκράτηρα, που η αυτοκράτηρα και αυτή με τον τρόπο της τι κάνει τώρα, ζητάει μια βοήθεια, θεϊκή βοήθεια από το σύμπαν για να της έρθουν απαντήσεις, ζητά βοήθεια δηλαδή. Θέλει να συγκρίνει τώρα τα γεγονότα, θέλει να ψάξει να βρει τι έγινε, πώς έγινε. Είστε λοιπόν και εσείς στην αναζήτηση, όπως και το άτομο που σας ενδιαφέρει. Μάλιστα. Άρα μας μένει εδώ ότι υπάρχει ένας θυμός από κακή επικοινωνία, παρεξήγηση, κάτι τέτοιο, και το άτομο αυτό κρατάει σιγή ηχθείως. Νέα κύπελα βγαίνουν πρώτα όμως, που εδώ από τη μία την άλλη οι ευχές σας λέει θα γίνουν πραγματικότητα, γιατί μην ξεχνάς ότι ζήτησες θεϊκή παρέμβαση εδώ πέρα. Ονειρεύεσαι τις στιγμές με αυτό το άτομο, μια μαγική στιγμή λέει στη ζωή σου, καλή τύχη πάνω στο θέμα και πίστη, να έχεις πίστη ότι όλα θα πάνε καλά. Με τον Άσο των Ξυφών φυσικά και θα έχουμε επικοινωνίες, θα κάνει μια κίνηση λοιπόν, με κάποιες ιδέες καινούριες, να σου πει αυτό, να σου πει το άλλο, πώς να τα τακτοποιήσετε μεταξύ σας. Εδώ υπάρχουν κάποια εμπόδια βέβαια, εδώ χρειάζεται και η πίστη σας ότι στο τέλος με τούτα και με τα άλλα όλα θα πάνε καλά. Η επικοινωνία θα είναι ξεκάθαρη, συνοπτική, θα είναι αυτό και από τις δύο πλευρές βέβαια βλέπω εδώ πέρα, και κάποια μαλώματάκια θα έχετε, αλλά η αιτία για αυτά τα μαλώματα είναι άλλα πρόσωπα. Στην ουσία μεταξύ σας δεν είναι τόσο το θέμα όσο είναι τον γύρο. Νιώθετε ότι σας τυπούν αλίπητα τα γύρω πρόσωπα που έχει αυτό το άτομο, δεν έχετε και άδικο όμως, για να πω την αλήθεια εδώ. Εσείς προσπαθήσατε να βάλετε κάποια όρια, δεν μπήκανε στο παρελθόν, τώρα θα προσπαθήσετε και οι δυο να βάλετε τα δικά σας όρια. 5 ράβδι είναι μία κάρτα που λέει να σε υπερασπιστείς για αυτά που συμβαίνουν και να υπερασπιστείς τις επιλογές που έχεις κάνει για αυτή την κατάσταση.
γιατί λέει ότι χρειάζεται να έχεις αυτοπεποίθηση. Αν είναι να προκαλέσεις κάποιον για αυτά τα όρια, προκάλεσε τα, αλλά διάλεξε σοφά την πρόκληση, δηλαδή να έχεις επιχειρήματα και όλα αυτά, γιατί αλλιώς θα το χάσεις το έργο που λένε. Βασίλισσα νερού εδώ, μία βασίλισσα η οποία, εντάξει, θυσιάζει πάρα πολλά πράγματα και μας έβγαλε και τη μεγάλη αίρια πριν και η βασίλισσα νερού ταυτόχρονα μιλάμε, η διαίσθησή σου πρέπει να χτυπάει, όχι κόκκινο τώρα, πρέπει να γίνεται πανικός. Εδώ λοιπόν λέει το εξής, άκου τη διαίσθησή σου, άκου τη διαίσθησή σου. Εκεί θα βρεις τις απαντήσεις και ακολούθησε την καρδιά σου, λέει εδώ πέρα. Γιατί έχεις ένα χωρισμό επάνω σου που δεν τον αντέχεις άλλο, ίσως σου φέρνει και κάποια οικονομικά προβλήματα. Γενικά μπορεί από αυτό το χωρισμό να οδηγήθηκε στο να δουλεύεις, να το έχεις ρίξει στην εργασιοθεραπεία και να δουλεύεις παραπάνω. Τώρα χρειάζεται, λέει, μια ισορροπία στη ζωή σου, φέρτα λίγο σε ισορροπία, δες λίγο και τον εαυτό σου. Και υπάρχει πιθανότητα μεγάλη, λέει εδώ, να βοηθήσουν κάποιοι για να λυθούν τα προβλήματα. Γιατί με την κάρτα των εραστών, εσείς και οι ευχές σας για αυτόν τον άνθρωπο που σκέφτεστε, ρε παιδιά, είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου. Μπορεί να μπαίνουν παρεμβολές, εμπόδια, χωρισμοί και τέτοια, αλλά αλλιώς δεν θα είχε και νοστιμάδα η σχέση. Τώρα θα μου πεις νοστιμάδα και να πληγώνομαι και να κλαίω. Εντάξει, έχεις ένα δίκιο σε αυτό, αλλά είναι μια σχέση η οποία πρέπει να περάσει από πολλά κύματα, πάρα πολλά κύματα, γιατί τι είπαμε, ότι είστε ένα ζηλευτό ζευγάρι, το οποίο το κοιτούν και το γλωσσοτρώνε. Έχεις όμως το σπαθί του Αρχαγγέλου, οπότε μη φοβάσαι. Έχεις το σπαθί του, μπορεί να δίνεις τις μάχες σου και να είναι άειλες, να μην ξέρεις τι γίνεται από την άλλη πλευρά, αλλά όταν εμφανίζεται η κάρτα αυτή, να ξέρεις ότι έχεις προστασία επάνω σου. Σε γονατίζει λοιπόν αυτή η κατάσταση 9 ράβδι, αλλά συνέχισε, λέει, να προστατεύεις τον εαυτό σου και τη σχέση με όποιο τρόπο μπορείς. Με τη σκέψη σου θα το κάνεις αυτό, δηλαδή να οραματίζεσαι ότι είστε μαζί και όλα αυτά. Αυτό έχει δηλώνει μια προστασία, δηλαδή μέσα στο μυαλό σου υποσυνείδητα την προστατεύεις, γιατί σκέφτεσαι ότι είστε μαζί, είστε αγαπημένοι και όλα αυτά. Δεν είναι δυνατόν, οι εραστές και τα δύο κύπελα έχουν επανασύνδεση, παιδιά, θα γίνει κίνηση επανασύνδεσης, γιατί και οι δυο σας είστε πάρα πολύ ερωτευμένοι ο ένας με τον άλλον και θα συγχωρέσει ο ένας τον άλλον για πράγματα που έχουν γίνει και κάποιες προκλήσεις, όπως είπαμε και πιο πριν. Εδώ λέει, μην εγκαταλείψεις την ιδέα στο ότι μπορείτε να είστε μαζί. Οι 5 ράβδοι είναι ένα μάλωμα που είχε γίνει, στο οποίο, όπως σου είπα, δεν έφταιγατε εσείς, φταίγανε οι άλλοι, οπότε όμως γι' αυτό ίσως χρειάζεται μια συγχώρεση, γιατί πες ο ένας, πες ο άλλος, κάτι έχει γίνει εδώ. Η βασίλισσα του νερού περιμένει τον ακόλουθο των ράβδων, ένα άτομο που δείχνει ότι αυτό το πρόσωπο είναι ενθουσιασμένο με την ιδέα να κάνει αυτή την επικοινωνία και να έρθει σε σένα. Βλέπεις, κοιτάζει την αγάπη σας αυτό το άτομο. Δεν μπορεί χωρίς εσένα, ειδικά τις νυχτερινές ώρες μιλάμε, το μόνο που ονειρεύεται και σκέφτεται είστε εσείς και οι προσωπικές σας στιγμές. Παρόλο ότι προσπαθούσε μέχρι τώρα να κρατάει απόσταση και ό,τι και να συνέβαινε στη ζωή του της, παρόλα αυτά, όταν σκέφτεται εσένα, η καρδιά αυτού του ανθρώπου φτερουγίζει και ένας απίστευτος ενθουσιασμός ξεπηδά από εκεί, και εδώ λέει ότι θα έρθει να ολοκληρωθεί κάτι που έμεινε στη μέση. Έχεις τη δύναμη, λέει, να το κάνεις αυτό, δηλαδή να το καλέσεις ενεργειακά αυτό το άτομο, με την κάρτα της ισχύως εδώ, της δύναμης. Δηλαδή μιλάμε τώρα ότι αν το πιστέψεις πραγματικά, θα υπάρχει μια ενέργεια καταπληκτική, είστε πλασμένοι ο ένας για τον άλλον, υπότις ράβδων εδώ, εντάξει τώρα, πολύ παθιασμένο αυτό το άτομο για σένα, σίγουρος για τον εαυτό του από την άλλη πλευρά ή τον εαυτό της. Ακούραστα θα σε κυνηγήσει μέχρι να πετύχει αυτό που θέλετε.
Τα γεγονότα, λέει, του επιβάλλουν ή της επιβάλλουν να πάρει γρήγορες αποφάσεις, να ασχοληθεί γρήγορα μαζί σου και να εμπιστευτεί το ένστικτο το δικό του, για το τι είσαι εσύ για αυτόν ή για αυτήν. Και εδώ, λέει, με την επανασύνδεση αυτή θα υπάρχει μια παθιασμένη σχέση, ίσως και πιο παθιασμένη από ποτέ, που μας οδηγεί στους 4 ράβδους, που είναι μια κάρτα που θα γιορτάσετε τόσα πολλά με αυτόν τον άνθρωπο. Ακόμη είστε στην αρχή, που λέει ο λόγος. Όταν θα γίνει αυτό, να στείλετε, λέει, ευγνωμοσύνη στο Θεό, γιατί και στους αγγέλους, γύρω από την ειρήνη που θα έρθει μεταξύ σας και την ευημερία που έρχεται. Είναι χαρά στην προσωπική σου και στην οικογενειακή σου ζωή. Μια απίστευτη κάρτα. Βασίλισσα Ράβδων εδώ, φεύγεις από τη Βασίλισσα Νερού και γίνεσαι Βασίλισσα Ράβδων. Ούτως ή άλλως εδώ είπαμε για την κάρτα της δύναμης, ένα λιοντάρι βλέπουμε εδώ. Είσαι λιοντάρι σε όποιο ζώδιο και να ανήκεις, η ενέργειά σου είναι λιονταρίσια. Η Βασίλισσα τώρα Ράβδων είναι ένα άτομο που με τη χάρη της και τις ικανότητές της, το άτομο που την ενδιαφέρει δεν μπορεί να μείνει, ξέρεις, χωρίς να το σκέφτεται αυτό. Είστε πολύ ισχυρή προσωπικότητα για να σας αγνοήσει αυτό το άτομο. Ισχυρή προσωπικότητα όσο αφορά το τι σκέφτεται για σένα, σε θεωρεί δυνατή. Τι άλλο μας λέει εδώ, υπό της πεντάκτηνων, στον φέρνει πίσω ή στη φέρνει πίσω ο φύλακας άγγελός σου, μέσα από εμπόδια που θα τα παλέψεις με το φύλακα άγγελός σου, αλλά η προστασία είναι απίστευτη και στον φέρνει με σταθερότητα και αγάπη. Και με τα 9 πεντάκτηνα φυσικά επανασύνδεση, γιατί εκπαιδεύεις τον εαυτό σου πάνω σε αυτό, εκπαιδεύεις τον εαυτό σου πώς να δυναμώσει τώρα. Και τι λέμε πάντα, ότι όσο είμαστε στη δύναμή μας μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα. Κατάλαβες, οπότε εσύ βρίσκεσαι, λέει, σε μια κατάσταση τώρα που ναι μεν σε γονάτισε αυτή η υπόθεση, ίσως ο χωρισμός ήρθε για να προστατεύσεις κάπου εσένα, προσπαθούσες μάλλον να σε προστατεύσεις, αλλά κάτι γινότανε και υπήρχαν θέματα εκεί. Εντάξει, εσύ ξέρεις τώρα, ο καθένας μας εδώ πέρα έχει μια προσωπική ιστορία. Το ζήτημα όμως είναι το γενικό, ότι προσπαθούσες να σε προστατεύσεις. Ίσως είσαι πληγωμένο άτομο, ρε παιδί μου, και είχες μια φοβία μέσα σου και έβλεπες παντού φαντάσματα, να το πω έτσι, και να τα έκανες πιο αυξημένα αυτά στο μυαλό σου με τα σενάρια. Τέλος πάντων, βέβαια τα άλλα άτομα δεν είναι σενάρια, μπορεί να βρήκαν από κάπου να πιαστούν για να το κάνουν και αυτοί να βάλουν το χεράκι τους για να ρίξουν λάδι στη φωτιά. Το θέμα όμως είναι, πηγαίνοντας προς το μέλλον, βλέπουμε μια καταπληκτική ενέργεια, καταπληκτική, όταν σου λέω καταπληκτική, για αυτή την επανασύνδεση, που αυτό το άτομο θα την κάνει μέσω επικοινωνιών φυσικά, θα μου πεις πώς αλλιώς θα γίνει, μέσα με το σπαθί του Αρχαγγέλου, το τονίζω, δεν είναι μια τυχαία επικοινωνία έτσι, θα στείλω απλά για να στείλω. Έχοντας 2 κάρτες που μας μιλάνε για το φύλακα άγγελό σου, λοιπόν, είναι θεϊκή παρέμβαση μέσα στα πολύ άσχημα πράγματα που ζείτε, στην καθημερινότητα που ζούμε οι άνθρωποι. Μπορεί να πιστεύουμε ότι μας έχει παρατήσει το σύμπαν, μας έχουν παρατήσει όλοι και μας πάνε στραβά. Βεβαίως γίνεται αυτό, όχι ότι μας παρατάνε, αλλά μας πάνε κάποια στιγμή στραβά. Ίσως μερικές φορές είναι αυτό που λέμε, ότι όλα γίνονται για κάποιο λόγο και ότι όλα γίνονται για να μάθουμε κάποια πράγματα. Για μας περισσότερο, για να είμαστε πιο θωρακισμένοι απέναντι σε όλες αυτές τις προκλήσεις που δεχόμαστε. Κεντρική κάρτα, λοιπόν, τα 2 κύπελα. Αυτό το άτομο θα ζητήσει αναζωπήρωση της σχέσης σας, θα ξαναερωτευθείτε και, όπως είπα, θα τελειώσουν οι προκλήσεις, γιατί αυτή τη φορά θα το δείτε και οι δύο με διαφορετική ματιά και θα θωρακίσετε και οι δύο τους εαυτούς σας, να μην έχετε παρεμβολές από γύρω από τους γύρω σας. 4 ράβδοι μιλούν για έναν γάμο, μια ευτυχία, μια απόλυτη επιβράβευση για αυτήν τη σχέση που πέρασε τόσα πολλά και κάποια στιγμή καταλαβαίνοντας ποια είναι τα λάθη σας, οι εγωισμοί σας και των δύο,
διορθώνετε την κατάσταση, οπότε η ανταμοιβή είναι ό,τι καλύτερο για εσάς. Πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ, να δούμε και περισσότερες λεπτομέρειες. Πάμε να δούμε πάνω στα 2 κύπελα τι βγαίνει, με ενδιαφέρει πάρα πολύ να δω εδώ τι βγαίνει. Εδώ βγαίνει ότι υπήρχαν άνθρωποι γύρω σας που λέγανε μυστικά. Επίσης βγαίνει ότι μπορεί να φοβάστε ότι υπάρχει ένα άλλο πρόσωπο και σε κάποιες περιπτώσεις να υπάρχει, δεν αντιλέγω. Και το άλλο άτομο βέβαια φοβάται κάτι τέτοιο. Αλλά εδώ υπάρχουν πρόσωπα που δεν είναι αληθινά πάνω στη σχέση σας ή δεν τη θέλουν τη σχέση σας και προσπαθούν με ίντριγκες να χαλάσουν μια κατάσταση. Επίσης αυτή η κάρτα μας λέει και για κάτι άλλο, ότι ο χρόνος που ήσασταν τότε που ήσασταν μαζί ήταν λίγο λάθος. Είναι σε αυτό που λέμε ότι βρεθήκαμε σε λάθος στιγμή και έπρεπε να διορθώσουμε τα πράγματα. Στις διαμάχες επάνω θέλω να δω τι βγαίνει. Μία γυναίκα εδώ παίζει το ρόλο, τώρα αυτή καλή θα είναι, κακή θα είναι, θα δείξει. Μία γυναίκα πάντως πάνω σε αυτές τις διαμάχες θα παίξει ένα ρόλο. Στη Βασίλισσα των Ράδων βγαίνει ότι πρέπει να αγαπήσετε τον εαυτό σας, για να έρθετε, αν υπάρχει άλλο πρόσωπο στη ζωή αυτού του ανθρώπου, για να έρθετε εσείς στη δυνατή σας θέση, ώστε να μην φοβάστε ή να μην δίνετε ενέργεια σε οποιοδήποτε πρόσωπο υπάρχει γύρω του, οποιοδήποτε πρόσωπο. Γονατισμένοι εσείς, μετανιωμένος αυτός, δείχνει ότι έχει απογοητευτεί, μπορεί να απογοητεύτηκε για το πόσο στραβά πήγε η σχέση σας. Είναι πάντως πολύ απογοητευμένο αυτό το άτομο και δεν το βλέπω να είναι καλά που είστε χώρια. Στον ακόλουθο τώρα δείχνει ότι θα γίνει μια συμφωνία εκ νέου για την σχέση σας. Εδώ μπορεί να έχει κάποιος στο μυαλό του ότι παίζει κάτι οικονομικό. Στον άσο των ξυφών στις επικοινωνίες δείχνει ότι το άτομο που σε ενδιαφέρει αυτό ακριβώς σκέφτεται. Το βάζει από εδώ, το βάζει από εκεί στο μυαλό του, της, πώς να κάνει αυτή την επικοινωνία. Ψάχνει ιδέες, ψάχνει τρόπους. Για να δούμε στη Βασίλισσα του Νερού, μια δικαίωση έρχεται επάνω της, γιατί η αλήθεια είναι ότι όλες οι βασίλισσες είναι αδικημένες, αλλά αυτή που είναι του νερού, επειδή είναι λίγο πιο ευαίσθητη από τις άλλες, θα μου πεις τώρα στην αγάπη όλοι το ίδιο περνάνε, αλλά έρχεται μια δικαίωση γιατί έχει παλέψει. Η αλήθεια είναι πάρα πολλά χρόνια. Όλη της τη ζωή αυτή η βασίλισσα παλεύει για την αγάπη και από τους δικούς της φόβους πολλές φορές την διώχνει την αγάπη, μαζεύοντας τον εαυτό της, για να μην πληγωθεί. Οπότε τι κάνει, τρέπεται σε φυγή προτού την αφήσουν οι άλλοι. Και αυτό είναι το δικό της σενάριο όμως, έτσι πιστεύει ότι θα την αφήσουν και οπότε τι κάνει, το προκαλεί μόνη της, το φτάνει στα άκρα για να δει εάν υπάρχει το ενδιαφέρον έντονο. Μάλιστα, πάνω στους 4 ράβδους βγαίνει η σχέση σας. Αυτό ακριβώς που λέγαμε πιο πριν, η αγάπη, η αληθινή αγάπη και ο ένας τον άλλον θέλει πάρα πολύ ερωτικά. Πάνω, αν μπήκανε τρίτα πρόσωπα, εδώ έχει παίξει ρόλο ένας άντρας, δηλαδή μπορεί να του γνώρισαν αυτού του ανθρώπου μία γυναίκα άλλη και να την παρουσίασαν ως κάτι ιδανικό. Στο φύλακα άγγελο όμως πέφτεις εσύ που σε προστατεύει απέναντι από αυτά τα βαμπύρ και θα φανερωθούν. Επάνω στα πρόσωπα πέφτεις εσύ που οραματίζεσαι ή σκέφτεσαι ότι πρέπει να φανερωθούν όλα. Πάνω στα λάθος καρμικά αυτό γίνεται σε ένα σπίτι εξοχικό, σε ένα ταξίδι. Όμως όλο αυτό είπαμε γίνεται για να αλλάξετε εσείς πράγματα. Στις προσδοκίες σας δέχεστε μια βοήθεια και από ένα ανδρικό πρόσωπο, παρόλο ότι κρατάει ψυχρή στάση αυτό το άτομο, και όμως στο τέλος θα σου δώσει την αξία σου. Στη συμφωνία που θα κάνετε λίγο θα ταραχτείτε, γιατί μπορεί να σας πει πράγματα τα οποία δεν θέλετε να συμφωνήσετε και να φέρετε κάποια διαμάχη, ή μπορεί να περιμένετε να ακούσετε κάτι άσχημο και να φοβάστε γιατί μπορεί να δείτε κάτι. Αυτό δεν πρέπει να το δώσετε σημασία. Σημασία έχει
να σκεφτείτε αυτή την επανασύνδεση, γιατί όλα δείχνουν ότι μπορεί να επιτευχθεί. Στα 9 κύπελα βγαίνει η απόλυτη τύχη, γιατί είπαμε το σύμπαν σας θέλει μαζί, ό,τι και να συμβαίνει. Στους εραστές, όπως βλέπεις, είστε πιο καρμικό, δεν γίνεται. Είναι μία σχέση απίστευτη αυτή. Γι' αυτό και είναι τόσο, δέχεται τόσο σκληρή επίθεση. Πάμε να δούμε στην κάρτα της ισχύως. Τύχη επάνω σας λοιπόν και εδώ. Είστε πολύ τυχεροί όταν είστε στη δύναμή σας. Πάνω στο χωρισμό βγαίνει ο άνθρωπός σας, που και αυτός το κουβαλάει με πολύ βάρος επάνω του. Πάνω στον υπότιτο ράβδον πέφτει το δώρο του Θεού. Δες εδώ, δες εδώ. Δες εδώ κατάσταση. Το σύμπαν σας θέλει μαζί. Λοιπόν, πάνω στην επανασύνδεση βγαίνει, θα γίνει αυτή η επανασύνδεση γιατί ο ένας από τον άλλον νιώθει πολύ μόνος του, νιώθει σχεδόν ορφανός, γιατί εσείς όταν ενωθήκατε, καλύψατε πολλές πτυχές του ανθρώπου αυτού και αυτός τις δικές σας, όπως του γονιού, της μαμάς, των αδερφών. Τον είχατε σαν οικογένεια και αυτός το ίδιο όμως, και οπότε νιώθετε μοναξιά και ορφάνια που δεν είστε μαζί. Το κορίτσι είναι συνδεδεμένο με το αγόρι, ανάμεσά τους βέβαια αυτή τη στιγμή νιώθουν μοναξιά, ταράζονται. Τη δικαίωση ψάχνετε λοιπόν και δείχνουν όλο ότι θα έρθει μέσα στο σπίτι. Η ταραχή σας είναι γιατί αυτός ο άνθρωπος έχει πολύ θυμό μέσα του και τα σκέφτεται και λέτε, ρε παιδί μου, είναι σαν να μην το δέχεστε αυτό το πράγμα, αυτό το θυμό που έχει, αλλά ίσως αυτή τη στιγμή να μην μπορείτε να αποδείξετε πράγματα ακόμη, σύμφωνα με την ψυχρή στάση που κρατάει. Αλλά εδώ ο αξιωματικός έχει να κάνει και με αυτό που είπαμε λίγο πριν, ότι θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα μέσα από επικοινωνίες. Για να δούμε τι θέλει να σου πει. Θέλει να σου πει ότι ανάμεσά σας μπήκε ένα άτομο να σας κλέψει την ευτυχία σε μία διαδικασία ενός ταξιδιού ή αλλαγών. Εδώ λέει θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου, είπαμε, εδώ είναι τώρα τι θέλει να σας πει για το μέλλον σας. Προσπαθεί να ξεκαθαρίσει το μυαλό του αυτό το άτομο, αλλά κάποιοι καραδοκούν γύρω-γύρω και δεν το αφήνουν να τα ξεκαθαρίσει. Δηλαδή μπορεί να κάνει μία σκέψη, ας στείλω μήνυμα και να την εκφράσει αυτή τη σκέψη κάπου και να του βάλουν και άλλα εμπόδια. Κατάλαβες? Δηλαδή, κάποια στιγμή όμως θα ξυπνήσει, δηλαδή θα δει ότι τελικά δεν είστε αυτοί που προσπαθούν να σας πείσουν οι άλλοι ότι είστε. Και γι' αυτό λέει εδώ θα σας δείξει την αξία σας. Και για να δούμε εδώ με την κάρτα του Σκορπιού, εσείς το δουλεύετε για να γίνετε οικογένεια. Αυτός ο άνθρωπος πρέπει να θεραπεύσει κάτι που έχει μέσα του, σε θεωρεί λίγο ανώριμο, αλλά στο τέλος βγαίνει, όπως είπαμε και λίγο πριν, ένας υπέρλαμπρος γάμος, ο οποίος είναι ευλογημένος. Αυτό θα πω, ευλογημένος γάμος λοιπόν, ο οποίος από αυτό το γάμο κερδίζει μόνο η αγάπη και θα κερδίσει στο τέλος. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν κερδίσει. Το λέω και το ξαναλέω. Γιατί είδατε ότι βγήκε η κάρτα των εραστών και τα δύο κύπελα και από πάνω βγήκε πάλι εραστές ακριβώς στην ίδια θέση, που στα δικά μου χαρτιά μιλούν για την απόλυτη καρμικότητα, έτσι. Φέτος το λέω πολλές φορές ότι θα βρεθούν τα ζευγάρια σε πολύ δύσκολες καταστάσεις και οι χωρισμένοι και τα ζευγάρια σε δύσκολες καταστάσεις για να μπορέσουν να ξεπεράσουν αυτά τα εμπόδια και να δείξουν ότι έχουν οριμάσει μέσα από τη διαδικασία των χρόνων, γιατί προφανώς εδώ και οι δυο σας είχατε εμπόδια από το παρελθόν. Μπορεί να πληρώσατε ένα κάρμα από τη μία, μπορεί να είχατε πληγές που έπρεπε να λυθούν, να θεραπευθούν από την άλλη, έτσι να σας οδηγούσε να κάνετε, όπως είπαμε, ακραίες σκέψεις και ο ένας και ο άλλος, και οι δύο νιώθετε αδικημένοι εδώ, η αλήθεια είναι, και δείχνουν όλα πως είστε αδικημένοι, γιατί δείχνει ότι ενώ θα έπρεπε να είστε μαζί τώρα, κάτι σας έχει χωρίσει, το οποίο
δεν υπάρχει λογική, γιατί μου βγάζει μόνο τον κλέφτη, που σημαίνει ότι κάποιος ήθελε να το κλέψει αυτό, ότι ήταν κάτι πάρα πολύ καλό για να το αφήσουν να υπάρχει. Ναι, αλλά όμως το σύμπαν, είπαμε, γιατί το ζητήσατε εσείς τη θεϊκή παρέμβαση με το φύλακα άγγελό σας, θα δουλέψει πάνω σε αυτό με το σπαθί του για να ξεκαθαρίσει την υπόθεση. Για να δούμε εδώ κάποιες έξτρα πληροφορίες ή συμβουλές, για να δούμε εδώ. Εγώ θα πω περισσότερο τι σε συμβουλεύει εδώ να κάνεις. Για να δούμε ποιες είναι οι συμβουλές εδώ. Λοιπόν, εδώ θα γίνει μια πρόταση που σχεδιάζεται. Αυτή η πρόταση επίσης μας δείχνει ότι υπάρχει μια αμφισβήτηση από το άτομο που σε ενδιαφέρει. Ακόμα προσπαθεί να τα βρει λίγο, είπαμε, με τον εαυτό του αυτό το άτομο. Κάποιοι βάζουν λόγια για να σε αμφισβητήσει σε ένα σπίτι μέσα. Εσύ λοιπόν, λέει εδώ ότι θα πρέπει να κάνεις υπομονή, θέλει λίγο χρόνο. Πάνω στο γάμο βγαίνει ο γάμος, έλα παιδιά, εντάξει. Οκ, δεν σου είπα εγώ ευλογημένος γάμος. Οι εραστές ξανά, θα θεραπευτεί λοιπόν αυτή η πληγή, όπως και δίποτε. Εντάξει, είναι υπότης νερού, έρχεται ως τρίτος υπότης νερού, που σημαίνει ότι έχει πάρα πολλά συναισθήματα για σένα και είναι και ευαίσθητος αυτός τώρα. Στο είπα κάπου ότι μόλις σε σκέφτεται η καρδιά αυτού του ανθρώπου φτερουγίζει, υπάρχει έρωτας, δεν του έχει τελειώσει ο έρωτας. Δεν έχει τελειώσει ο έρωτας εδώ και η αγάπη. Ο υπότης του νερού είναι υπότης της αγάπης. Και αν θυμάσαι κάτω από εδώ ακριβώς, και για του λόγου το αληθές, απλά δεν θέλω να χαλάσω πολύ τις κάρτες. Έλα, εντάξει, το θυμάσαι. Από εδώ κάτω λοιπόν βγήκε η ίδια κάρτα, η κάρτα της δύναμης. Η κάρτα της δύναμης. Έχεις τη δύναμη λοιπόν απέναντι σε αυτούς που αμφισβητούν εσένα, το άλλο άτομο, τη σχέση σας και όλα αυτά, να νικήσεις, αρκεί να το πιστέψεις. Βρίσκεστε σε κρίση, αλλά βλέπεις το φύλακα άγγελό σου παντού, που σου λέει ότι πολύ σύντομα θα ακούσεις μια πάρα πολύ όμορφη μελωδία, ένα πάρα πολύ καλό μήνυμα. Είναι αυτό που είπαμε, αν θα έχω μήνυμα ή όχι. Όμως αυτό θα είναι, λέει, μια πάρα πολύ ευχάριστη μελωδία στα αυτιά σου. Βλέπεις εδώ πώς το ζητάς, πώς το εύχεσαι. Εντάξει, το άνοιγμα το είδες, ήταν πάρα πολύ εστιασμένο στη θεϊκή παρέμβαση. Μπορεί να ακούγεται κάπως έτσι περίεργο αυτό, αλλά όταν μιλάμε για ενεργειακά πράγματα όπως είναι αυτό που κάνουμε εδώ τώρα, υπάρχει αυτό το πράγμα, δηλαδή ό,τι και αν θέλουμε το ζητάμε μέσα μας, που είναι το σύμπαν. Όταν ζητάμε το καλό, ζητάμε από το φύλακα άγγελό μας, και όταν ζητάμε το κακό, το ζητάμε ξέρεις από πού. Αυτά είναι και τα δύο μέσα μας τα γεγονότα, το καλό και το κακό. Εδώ λοιπόν εσύ δεν το αξίζεις όλο αυτό που σου συμβαίνει καθόλου. Είσαι το καλό, γι' αυτό και βγαίνουν τόσες καλές κάρτες επάνω σου. Έχεις λοιπόν μια δικαίωση με έναν υπότι νερού που έρχεται στο κορίτσι. Ο άνθρωπός σου εδώ έχει τη δύναμη να ξαναγίνετε το απόλυτο ζευγάρι για να μείνετε σε ένα σπίτι μέσα στο σπίτι σας. Οπότε δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω παρά να σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά για τις εγγραφές σου, για τα σχόλια. Αν θα κάνεις εγγραφή, απλά πάτα το σύνδεσμο, το κουτάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Θέλω κάτι να τονίσω τώρα εδώ, θα το τονίσω, το είπα στην αρχή, το είπα στη μέση, θα το πω και τώρα. Είναι περίοδος επανασυνδέσεων, πίστεψέ το, πίστεψέ το. Είναι η ενέργεια πάρα πολύ ισχυρή
και είναι ισχυρή στο εξής αυτό που παρατηρώ, ειδικά σήμερα, στην δύναμη που έχει αυτό το ζευγάρι να ξεπεράσει όλα τα εμπόδια και να γίνει πιο ισχυρό από ποτέ. Το σύμπαν σας θέλει μαζί, τελεία. Ευλογία θα πάρετε, είστε ευλογημένοι, γι' αυτό και δέχεστε αρνητική πίεση από τους γύρω σας. Προσέξτε το αυτό και να σκέφτεστε θετικά. Θετικά εννοώ να κάνετε εικόνα ότι είστε μαζί με αυτό το άτομο και ότι ζείτε τα καλύτερα. Σας το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου, να προσέχετε τον εαυτό σας, να τον αγαπάτε τον εαυτό σας και όλα θα πάνε υπέροχα.